Με ένα duel. Πάμε. Οκ, πάμε. Πάμε να παίξουμε ένα ντουελάκι. Πάμε. Όπα, περίμενε. Πάμε. Θα τον νικήσω. Πάμε. Πάμε. Όχι, το πήρα. Όχι. Burr patapim. Burr patapim. Το πήρα, όχι. Όχι, εμέντουσα. Έχασα. Όχι ρε φίλε. Πάμε. Πάμε να το πάρουμε. Πάμε, το έκανα. Το πήρα, 1-0. Burr patapim. Όχι. Πώς είναι εδώ. Πώς είναι εδώ πέρα. Πώς γίνεται αυτό. Πώς γίνεται να μην το έβαλα. Το έβαλα. Τώρα το έβαλα. Σίγουρα. Burr patapim. Το έβαλα. Τουν τσακ. Πώς γίνεται αυτό. Είναι scripter. Burr patapim. Πάμε. Το έβαλα. Ναι. Έκανε με. Πάμε. Πώς το έχασα. Θα κάνω ένα κόλπο, να δω άμα δουλέψει. Burr patapim. Όχι. Πάμε. Burr patapim. Πάμε. Το έβαλα. Ναι, 2-0. Πάμε λίγο. Ωραίο κόλπο. Burr Τώρα έχει patapim. χαλάσει τη μέντουσά του. Όχι. Ήμουν κοντά, έχει χαλάσει τη μέντουσά του. Πάμε. Θα κάνω το κόλπο. Όχι. Το κάνω. Όχι. Περίμενε. Το κάνω. Ωραίο κόλπο που έκανα. Burr patapim. Τουν σαχουρ. Το βάλα. 3-0. Πάμε λίγο. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.